Ένα πόνο εδώ. Να βρω τα επίγοντα. Όπα. Δεν πάμε στα επίγοντα για πλάκα. Σταμάτα. Νεαρέ, πάρε απλώς ένα προβιωτικό. Κάνε αναζήτηση γαστρεντερολόγος. Πες και ψάξε χάπι. Just saying. Κάντε αναζήτηση στο μαχικό ξεμάτιασμα. Τσέκαρε το ΆΕ αυτοδιάγνωση. Τρεντάρι τρελά. Παθολόγο ΕΟΠΗ να βρεις. Εμείς σωθήκαμε με το αντιβιωσούλα.gr. Μήπως καταπιεί κάτι. Είδα γυναίκα που είχε καταψεί 78 μαχαιροπύρουνα στο ίντερνετ. He ate cryonite. Which hospital is on duty? Δεν πιάνει αντιβίωση στον κρυονίτη. Η υγεία δεν μπορεί να είναι πολυφωνική. Γι' αυτό γίνεται πολυκαναλική. Καλέσατε το 1566. Όλες οι απαντήσεις για τις δημόσιες υπηρεσίες υγείας γρήγορα και αξιόπιστα στο 1566 και 1566.gov.gr. Υπουργείο Υγείας. Εθνικό Σχέδιο Ανάκαμψης και Ανθεκτικότητας Ελλάδα 2.0. Με τη χρηματοδότηση της Ευρωπαϊκής Ένωσης Next Generation EU.